Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 20 Δεκεμβρίου του 2024. Φάγαμε το 2024 και προχωράμε ακάθεκτη. Λοιπόν, πριν αρχίσω την εκπομπή θα ήθελα να ευχαριστήσω την οικογένεια των κεφαλονιτών της Νέας Υόρκης που κατοικούν στη Νέα Υόρκη για τους θερμούς χαιρετισμούς. Τους ευχαριστώ, ανταποδίδω κι εγώ θερμότατους χαιρετισμούς και κάθε επιτυχία. Επίσης να ευχαριστήσω και όλους τους φίλους και από το εξωτερικό και από την Ελλάδα που στέλνουν τους χαιρετισμούς ή που έρχονται από εδώ. Να σας θυμίσω ότι μπορείτε από την ιστοσελίδα μας infognomon.gr να παραγγείλετε βιβλία για τα δώρα των Χριστουγέννων. Έχουμε ακόμα χρόνο, σε 24 ώρες στην Ελλάδα παραδίδονται, και όσοι θέλετε να έρθετε φυσικά στο βιβλιοπωλείο μας Φιλελλήνων 14 να κάνετε δώρα βιβλία τα οποία είναι και εθνοφελή για τα πολιτικά, υπάρχουν και θέματα ιστορικά, υπάρχουν και παιδικά βιβλία. Σας περιμένουμε αυτές τις Άγιες μέρες εδώ να γνωριστούμε κιόλας. Τώρα, να πάμε στα θέματα της εκπομπής. Ξεκινάμε με τα 50 χρόνια μεταπολίτευσης. Ο Οικονομικός Ταχυδρόμος, το περιοδικό Οικονομικός Ταχυδρόμος, διοργάνωσε μία εκδήλωση στην οποία εκλήθησαν και μίλησαν όλοι οι μεγάλοι του ελληνικού πολιτικού συστήματος και κάποιοι διανοούμενοι για τα 50 χρόνια μεταπολίτευσης. Και όσες ομιλίες μπόρεσα να δω, να παρατηρήσω, όλες ήταν επενετικές. Ασφαλώς έγιναν κάποια πράγματα, 50 χρόνια, μισός αιώνας. Ασφαλώς έγιναν και κάποια πράγματα, βελτιώθηκε σε γενικές γραμμές το βιωτικό επίπεδο των Ελλήνων, όχι όλων, κάποιοι καταστράφηκαν ειδικά μετά την κρίση, και τα θέματα της υγείας, και σε αυτά υπάρχει μια βελτίωση. Από εκεί και μετά όμως, σε γενικές γραμμές η χώρα, για την κατάσταση και τη θέση που είναι η χώρα, πραγματικά είναι πρόκληση και θρασίτητα να διατείνονται αυτοί που μας έφεραν μέχρι εδώ ότι όλα έγιναν καλά. Γιατί? Διότι πήραν το 1974 μια χώρα με συγκεκριμένα οικονομικά στοιχεία, σχεδόν μηδενικό εξωτερικό χρέος, και κατήντησαν τη χώρα μας απικία χρέους. Φτάσαμε στο σημείο να υποθηκεύσουμε τα περιουσιακά στοιχεία της Ελλάδας για 100 χρόνια, 99 πόσο. Μόνο γι' αυτό έπρεπε να κληθούν και να φοράνε στις εκδήλωσεις μαύρο περιβραχιόνιο και να βάλουν ένα μαύρο πλαστική τέτοια ταινία στο στόμα τους και μόνο να κουνάνε το κεφάλι τους, να μην μιλάνε, για να δείξουν πόσο συντετριμμένοι είναι από την τραγική κατάσταση στην οποία έφεραν τη χώρα. Τη στιγμή που άλλες χώρες, δεν θέλω να λέω τώρα τη διπλανή χώρα που τριπλασίασε σε 20 χρόνια το ΑΕΠ, αυτοί τι κάνανε? Που δεκαπλασίασε τις εξαγωγές, αυτοί τι κάνουν εδώ πέρα? Τι κάνουν που είμαστε μια χώρα απολύτως εξαρτημένη σε όλους τους τομείς? Και έχουν το θράσος να υπερηφανεύονται. Για να μην πω για τις τουρκικές διεκδικήσεις που κάθε χρόνο που περνάει αυτές πολλαπλασιάζονται ή τέλος πάντων επεκτείνονται. Δεν έχουν αναρωτηθεί γιατί. Γιατί δηλαδή η Τουρκία κάθε χρόνο να βάζει κάτι καινούριο? Τις δίνουμε έδαφος. Ποιος δίνει έδαφος? Αυτοί που κυβερνάνε με τις πολιτικές τους. Ποιες πολιτικές? Αυτές. Εδώ. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο, του Σταύρου. Και η ώρα των λύκων εκεί. Ο Κεμάλ, ο κατευνασμός των Κεμάλ που τον πληρώσαμε, έτσι. Λοιπόν, απόδειξη αυτών που λέω είναι η παρουσία του Έλληνα Πρωθυπουργού εκεί, του κ. Μητσοτάκη, σε μια συνέντευξη που έδωσε στον κύριο Πρετεντέρη. Τώρα τι να πω, τον σδρίμωξε αφού έφυγε ασμένον ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Αστείευουμε φυσικά. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Δεν έχουμε ψευδαισθήσεις στον διάλογο με την Τουρκία, είπε ο κύριος Πρωθυπουργός. Η συζήτηση συνεχίζεται και συμφωνούμε ότι μπορούμε να διαφωνούμε πολιτισμένα. Σχολίασε στη συζήτηση που είχε ο κύριος Μητσοτάκης με τον εκδότη του Βήματος Γιάννη Πρετεντέρη.
Συνέχισε. Κάποτε οι ένοπλες δυνάμεις ήταν σε κατάσταση συναγερμού. Δεν χρειάζεται η διαφωνία μας να οδηγεί σε εντάσεις. Επιθυμούμε να μην ξαναπεράσουμε από οξύνσεις όπως το 2020 ανέφερε. Καλά. Δηλαδή κάνουμε διάλογο για να μην είναι οι ένοπλες δυνάμεις σε συναγερμό και δεν λογαριάζουμε στο τέλος αυτής της διαδρομής του διαλόγου. Και αυτό που ξεκίνησε τις 7 Δεκεμβρίου τέλος πάντων επισημοποιήθηκε με την υπογραφή του Συμφώνου Φιλίας και Συνεργασίας και με το κάζους μπέλι στο κεφάλι μας. Στο τέλος της διαδρομής ποιος ωφελείται και τι τρόπο ωφελείται. Εμείς εντάξει δεν κάνουμε αναχαιτήσεις, δεν ξοδεύουμε λεφτά, δεν κινδυνεύουν οι πιλότοι μας και τίποτα άλλα ψιλολόγια που δεν έχει τίποτα άλλο. Οι Τούρκοι τι κερδίζουν, στο τέλος τι θα έχουν κερδίσει? Έχει αναρωτηθεί κανένας? Αυτά θα σας τα αποκαλύψω αύριο που σας έχω την έκπληξη. Πάμε να δούμε τι λέει παρακάτω. Αν είναι αυτό επίπεδο πολιτικού λόγου, τότε να τα κλείσουμε όλα και να μην μιλάμε, μην ξαναμιλήσουμε. Αυτό επίπεδο πολιτικού λόγου ανθρώπου που κρατάει τις τύχες της χώρας στα χέρια του. Ακούστε. Άμα είσαι σύμμαχος, πρέπει να είσαι αξιόπιστος χωρίς να σκέφτεσαι μόνο το δικό σου συμφέρον, είπε ο κύριος Μητσοτάκης, σημειώνοντας ότι πλέον οι εθνικές προτεραιότητες και τα εθνικά συμφέροντα συντάσσονται με ευρύτερες προτεραιότητες. Τι μας λέει εδώ δηλαδή? Ότι εμείς στην ουσία το συντάσσεται. Πρέπει να υποτάσσονται τα εθνικά συμφέροντα στα συμμαχικά. Τότε γιατί συμμετέχουμε στις συμμαχίες? Για να χάνουμε, όχι για να κερδίζουμε. Διότι αυτό μας λέει. Τι κόλπα είναι αυτά? Κάτι κρύβει εδώ πέρα. Κάτι κρύβει ο τύπος αυτός σε αυτά που λέει. Ή ότι του το επέβαλαν την ελληνοτουρκική προσέγγιση οι σύμμαχοι ή κάτι με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Θέλησε επίσης να θυμίσει ότι ο τουρκικός αναθεωρητισμός δεν διαμορφώθηκε τα τελευταία 5 χρόνια που κυβερνάει. Οι γκρίζες ζώνες προέκυψαν το 1996 από τα Ήμια, παραβιάσεις είχαμε συνολικά τα τελευταία 40 χρόνια, οι αξιώσεις αποστρατιωτικοποίησεων εγείρονται διαρκώς, η τραγωδία της Κύπρου συνέβη το 1974. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Επί των ημερών της κυβέρνησης, των κυβερνήσεων του κυρίου Μητσοτάκη, είχαμε τη γαλάζια πατρίδα, είχαμε την ουράνια πατρίδα, είχαμε το τουρκολιβικό μνημόνιο, είχαμε τη διασύνδεση της καταγγελίας για αποστατικοποίηση στον ΟΗΕ από τον κύριο Συνειρλίογλου, τον οποίο τον επιβραβεύσαμε και τον κάναμε γενικό γραμματέα στον ΟΑΣΕ. Επιστολές στον ΟΗΕ με τις οποίες αμφισβητείται η κυριαρχία των νησιών όσο είναι στρατιωτικοποιημένα. Αυτά είναι καινούργια πράγματα επί των ημερών αυτών των κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας, του κ. Μητσοτάκη. Είχαμε τη μονομερή οριοθέτηση της ΑΟΣ με έγγραφο στον ΟΗΕ που είχε καταχωρηθεί. Είχαμε. Γιατί τα κρύβετε αυτά? Και γιατί δεν βγαίνετε να πείτε έγινε λάθος, κάναμε λάθος πολιτική και δώσαμε την ευκαιρία στην Τουρκία να επεκτείνει τις διεκδικήσεις? Και γιατί κοροϊδεύετε τον κόσμο ότι ήταν παλιές οι διεκδικήσεις? Λέει, ναι μεν το τουρκολιβικό μνημόνιο ανέτρεψε τις ισορροπίες, αλλά η Ελλάδα σε μια περίοδο παρατεταμένης έντασης έμεινε σταθερή στις θέσεις της. Καταλάβατε εσείς τίποτα από αυτό? Μετά τους σεισμούς στην Τουρκία υπήρξε προσπάθεια επαναπροσέγγισης που έδωσε απτά αποτελέσματα. Ποια είναι αυτά? Κοιτάξτε. Έχουμε συνεργασία στο προσφυγικό, ψέμα. Εάν είχαμε καταγγείλει την Τουρκία ως κράτος διακινητή, τότε θα είχαμε αποτελέσματα. Τώρα δεν έχουμε. Γέμισε ο τόπος. Κοιτάξτε τι γίνεται στη Ρόδο. Παντού. Είναι ψέμα ότι είχαμε αποτελέσματα. Προσέξτε τι αυτά τα κέρδη. Κάναμε μια εξαιρετικά θετική συμφωνία για τη βίζα στα ελληνικά νησιά. Συμφωνώ. Εξαιρετικά θετική για ποιον? Για την Ελλάδα ή για την Τουρκία? Κατά πόσο εξυπηρετεί αυτή η συμφωνία τα μακρόπνοα τουρκικά συμφέροντα για τον έλεγχο του Μεσού Αιγαίου? Κατά πόσον έχετε αναρωτηθεί? Εμείς κερδίζουμε 50 στα νησιά. Τι χάνουμε στρατηγικά όμως? Έχετε αναρωτηθεί? Θα δεχόταν ο Τούρκος μια συμφωνία που σε εξυπηρετεί εσένα και δεν εξυπηρετεί αυτόν?
Σε έχει συνηθίσει για κάτι τέτοιο? Ποιον κοροϊδεύετε εδώ? Αλλά ταυτόχρονα έχουμε τη θωράκιση και έχουμε διερευνήσει αν υπάρχει δυνατότητα να μπούμε πιο βασικά στον πυρήνα της οριοθέτησης ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδας. Πάντως εγώ δεν διαβλέπω διάθεση, λέει ο κ. Μητσοτάκης, δεν έχουμε ψευδαισθήσεις. Συγγνώμη, θα δείτε παρακάτω. Όταν δεν μπορείς να πείσεις τον Ράμα να υπογράψει συνυποσχετικό, να πάμε στη Χάγη ή στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο στο Λουξεμβούργο, όπου πρέπει τέλος πάντων, για να αποφασίσει το δικαστήριο ποια είναι τη γραμμή οριοθέτησης. Όταν δεν μπορείς να πείσεις τον Ράμα, το Ράμα που σε έχει και ανάγκη για να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι απείρως ασθενέστερος της Τουρκίας, που το πρόβλημα με τα διαπόντια νησιά είναι απείρως απλούστερο αυτού του Αιγαίου και της Ανατολικής Μεσογείου. Πας να τα κάνεις με την Τουρκία. Και συγγνώμη, δεν είχαμε πει κάποτε ότι πρέπει η Ελλάδα να οριοθετήσει με Αλβανία, με Ιταλία το έκανε, με Λιβύη, με κάθε κόστος, με την Αίγυπτο πριν το κάνει η Τουρκία και με την Κυπριακή Δημοκρατία. Και όταν το κάνει αυτό με όλες αυτές τις χώρες, να μείνει μόνο η Τουρκία, τότε να πας με την Τουρκία και θα έχεις να δείχνεις και να λες, κοίτα, όλες αυτές οι χώρες δέχθηκαν το διεθνές δίκαιο της θάλασσας και δέχθηκαν ότι τα νησιά έχουν ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Εσύ από πού και ως που δεν δέχεσαι? Και προσέξτε τι κάνουν, πάνω απευθείας με την Τουρκία. Γιατί δεν κάνεις πρώτα με την Κύπρο και, να πας και με την Αλβανία και μετά να πας με την Τουρκία? Γιατί, ποιος θα μας απαντήσει? Και λέει τώρα δεν έχω καμία, δηλαδή αυτό όταν άρχιζε το διάλογο που θα μας κοστίσει, δεν το ξέρεις? Ποιο είναι το κέρδος τότε? Οι βίζες που τους δίνουμε να πάνε στα νησιά? Τέλος πάντων, μετά είπε και άλλα, δεν θέλω να αναφερθώ σε αυτά. Κάποιοι μας λένε ότι δεν είμαστε πατριώτες. Δεν ξέρω τι λένε κάποιοι. Πάντως, κι ας με πούνε μειοδότη, το είπε ο Πρωθυπουργός, ο Υπουργός Εξωτερικών, και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός είπε όταν κάνεις διαπραγματεύσεις θα κάνουμε και υποχωρήσεις. Ο ίδιος το είπε. Ξεκινάς διαπραγμάτευση λέγοντας θα κάνεις υποχωρήσεις? Γιατί δεν είπε ο Ερντογάν ξεκινάω με την Ελλάδα, θα κάνω όμως κάποιες υποχωρήσεις? Υποχωρήσεις σε παράνομες διεκδικήσεις. Εμείς υποχωρήσεις από τα νόμιμα. Τώρα, είχαμε την Σύνοδο Ευρωπαϊκής Ένωσης Δυτικών Βαλκανίων και Σύνοδο Κορυφής Ευρωπαϊκής Ένωσης Δυτικών Βαλκανίων. Εκεί ο κύριος Μητσοτάκης είπε την αμέριστη στήριξη στην ενταξιακή προοπτική των κρατών της Δυτικής Βαλκανικής υπό τη γνωστή πλέον αιρεσιμότητα εξέφρασε εκ νέου η ελληνική κυβέρνηση διαστόματος του κ. Μητσοτάκη, ο οποίος προσερχόμενος στη Σύνοδο Ευρωπαϊκής Ένωσης Δυτικών Βαλκανίων στις Βρυξέλλες υπογράμμισε τη σημασία της άμεσης προώθησης της ενταξιακής πορείας της Σερβίας ως κρίσιμης παραμέτρου για τη σταθερότητα της ευρύτερης περιοχής και είπε και για την Αλβανία ότι η Ελλάδα είναι ουσιαστικά ο θεματοφύλακας της ευρωπαϊκής πορείας της Αλβανίας και ότι τα ζητήματα που αφορούν την προστασία της ελληνικής εθνικής μειονότητας, η κατοχήρωση των περιουσιακών τους δικαιωμάτων, το δικαίωμα του αυτοπροσδιορισμού δεν είναι εφήμερα ζητήματα, αλλά ζητήματα τα οποία αφορούν πλέον και τις σχέσεις της Αλβανίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση και είμαι ικανοποιημένος για το γεγονός ότι για πρώτη φορά εδώ και πολλά χρόνια έχουμε μια σημαντική κινητικότητα από πλευράς Αλβανίας στην αντιμετώπιση των ζητημάτων αυτών. Αυτά τα λέμε ένα χρόνο μετά τη φυλάκιση του Μπελέρη, την παράνομη φυλάκιση, την γκλοπή του Δήμου Χιμάρας από τα τσιράκια του Ράμα και τη λαιλασία των ελληνικών περιουσιών στην παράλια περιοχή της Χιμάρας. Έχουμε κινητικότητα. Ναι, κινητικότητα, εις βάρος πιανού όμως? Θα έλεγα ότι είναι αυτή η καλύτερη απόδειξη γιατί τελικά η ευρωπαϊκή πορεία των βαλκανικών χωρών μπορεί να οδηγήσει και στην επίλυση χρόνιων τέτοιων ζητημάτων. Όταν ήταν να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να ενταχθεί η Κροατία, η Σλοβενία που είχε ένα πρόβλημα με τις θαλάσσιες ζώνες, έβαλε όρο για να μπει η Κροατία στην Ευρωπαϊκή Ένωση
πρέπει πρώτα να επιληθεί αυτό το ζήτημα της οριοθέτησης. Επιλύθηκε και μετά μπήκε. Η Ελλάδα γιατί δεν το βάζει σαν όρο? Πότε περιμένετε να το βάλετε? Όταν θα γίνει μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως μας δούλεψαν οι Αλβανοί, τους βάλαμε στο ΝΑΤΟ, υπέγραψαν συμφωνία οριοθέτησης, του βάλαμε στο ΝΑΤΟ και μετά το ακύρωσαν? Δηλαδή δεν διδαχτήκατε από το δούλεμα που μας έριξαν τότε, την εξαπάτηση, και τώρα συνεχίζετε αυτές τις ανοησίες? Γιατί δεν βάζετε απαράβατο όρο? Δεν υπογράφεις συμφωνία οριοθέτησης, παραπομπή, δεν μπαίνεις. Δεν μπαίνεις, καθαρά πράγματα. Και για να μην νομίζετε ότι είμαστε μεμψίμυροι εμείς, βρισκόμαστε σήμερα εδώ στις Βρυξέλλες για να στείλουμε ένα μήνυμα ότι οι Μακεδόνες πολίτες και η Μακεδονία ως χώρα αξίζουν μια θέση μαζί με τα άλλα 27 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και ότι η θέση μας είναι ακριβώς εδώ στο ίδιο τραπέζι μαζί τους, γιατί μοιραζόμαστε τις ίδιες αξίες και αγωνιζόμαστε για τις ίδιες αξίες και πιστεύουμε σε αυτές τις αξίες που είναι να είμαστε ενωμένοι στη διαφορετικότητα. Δήλωσε ο Μίτσκοσκι, πρωθυπουργός των Σκοπίων, πριν από την έναρξη των εργασιών της Συνόδου Κορυφής Ευρωπαϊκής Ένωσης Δυτικών Βαλκανίων. Και είπε ότι προηγουμένως είχε συνάντηση με την ύπατη εκπρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για θέματα εξωτερικής πολιτικής Κάγια Καλάς και με τον πρωθυπουργό της Ισπανίας Πέδρο Σάντσες, τον πρωθυπουργό της Πολωνίας Ντόναλντ Τούσκ, και φυσικά συμμετείχε και στην σύνοδο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Τι μας είπε ο κ. Μητσοτάκης αυτό, ξέρετε? Λέει ενώπιόν μου στη σύνοδο είπε ότι είναι πρωθυπουργός της Βόρειας Μακεδονίας. Και το άλλο το κάναμε γαργάρα? Το άλλο το κάναμε γαργάρα? Ένα περίεργο γεγονός είδαμε. Ψηφίστηκε στη Βουλή των Ελλήνων νέος νόμος με τίτλο «Παρεμβάσεις στην οργάνωση και τη λειτουργία του Υπουργείου Εξωτερικών». Και εκεί αφορούσε θέματα που αφορούν το προσωπικό, την αξιολόγηση, τα ακίνητα του Υπουργείου και τέτοια ζητήματα. Και όσον αφορά την αξιολόγηση, στο άρθρο 328 του νόμου 4781 το 2021, περί της αξιολόγησης των υπαλλήλων του Υπουργείου Εξωτερικών, επέρχονται οι ακόλουθες τροποποιήσεις. Στο δεύτερο εδάφιο διαγράφονται οι λέξεις «κατά τρόπο που να συμβαδίζει με τα συμφέροντα της χώρας και των τομέων ευθύνης του». Γιατί το έσβησαν αυτό? Δηλαδή δεν είναι κριτήριο αξιολόγησης και όρος για έναν διπλωμάτη η πολιτεία του και η υπηρεσιακή του συμπεριφορά και δραστηριότητα να συμβαδίζει με τα συμφέροντα της χώρας και των τομέων ευθύνης του? Βγάλαμε δηλαδή τον πατριωτισμό από τη μέση? Για ποιο λόγο? Υπάρχει κανένας λόγος? Αλλά κοιμάται το πολιτικό σύστημα, τους αφήνουν κάτι. Νομίζω ότι ο Βιλιάρδος, πώς το λένε αυτόν, της ελληνικής λύσης το επισήμανε, και κάποιος άλλος, γιατί να μην αδικό ανθρώπους τώρα, και ο βουλευτής Αχαΐας της Νίκης, ο κύριος Τσιρώνης, έκαναν παρεμβάσεις και έθιξαν αυτό το θέμα. Είχαμε μία επίσκεψη και πολυήμερη θα έλεγα, από τη Δευτέρα 16 Δεκεμβρίου μέχρι χθες 19 Δεκεμβρίου, ο αρχηγός ναυτικού της Σαουδικής Αραβίας, υπονάβαρχος Αλ Γκαρίπη, πραγματοποίησε επισήμη επίσκεψη στην Ελλάδα κατόπιν πρόσκληση του αρχηγού ΓΕΝ αντινάβαρχου Δημητρίου Ελευθέριου Κατάρα. Επισκέφθηκε τη Διοίκηση Ναυτικής Εκπαίδευσης, επισκέφθηκε το Αρχηγείο Στόλου, τον Ναύσταθμο Σαλαμίνας, τον Ναύσταθμο Κρήτης και το Κέντρο Εκπαίδευσης Ναυτικής Αποτροπής του ΝΑΤΟ στη ναυτική βάση της Σούδας της Κρήτης. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι αυτές οι επισκέψεις είναι σημαντικές, αρκεί να αφήνουν κάτι και ως ένα μόνιμο αποτέλεσμα. Η Ελλάδα πρέπει να συνεχίσει εντατικά τις προσπάθειες ενίσχυσης των δεσμών της σε θέματα εξωτερικής πολιτικής και άμυνας με τον αραβικό κόσμο, κυρίως με τις χώρες που έχουν και κάποια εγκύτητα, για παράδειγμα την Αίγυπτο, ιδιαίτερα μετά τις τελευταίες εξελίξεις. Διότι κάποια στιγμή κάποιος
δικός μου άνθρωπος μιλούσε με έναν Αιγύπτιο αυτές τις μέρες και προσπαθούσε να εκμεεύσει εάν η Αίγυπτος προτίθεται να τα βρει με την Τουρκία. Και γύρισε ο Αιγύπτος και είπε: συγγνώμη, τι προσπαθείς από εδώ και από εκεί να μου πάρεις? Εσείς δεν τα βρήκατε με την Τουρκία, γιατί να μην τα βρούμε κι εμείς? Και έχω πει ότι αυτό που κάνει η Ελλάδα με την Τουρκία ακυρώνει την υπόστασή της ως κράτος, διότι αυτή η κυβέρνηση την χειροκροτήσαμε παλαμάκια να χτυπούν τα τακουνάκια για τις ενέργειες που έκανε να αναπτύξει τις σχέσεις, την εξωτερική πολιτική και την άμυνα με τα Εμιράτα, με τη Σαουδική Αραβία, με την Αίγυπτο, με την Ιορδανία, με το Ισραήλ. Αλλά όλα αυτά γινόντουσαν επί τη βάση του κοινού ενδιαφέροντος και συμφέροντος έναντι της Τουρκίας. Όταν εμείς πάμε με την Τουρκία, για όποιους λόγους, αυτούς που μας είπε, τέλος πάντων, τους χαρακτήριστους λόγους που ανέφερε ο κύριος Μητσοτάκης, τους ακατανόητους τέλος πάντων, αύριο σας έχω, περιμένετε, θα σας το αποδείξω αυτό. Όταν πηγαίνεις με την Τουρκία, οι άλλοι τι νιώθουν? Δεν νιώθουν μια εγκατάλειψη? Σου λέει: εσύ αυτοί, άλλα λέγαμε, άλλα υπογράψαμε και τώρα πάνε και τα βρίσκουν με αυτόν εναντίον του οποίου κάναμε τις συμφωνίες. Γι' αυτό λέω ακυρώσαμε την υπόστασή μας ως κράτος. Λοιπόν, αυτά μέχρι στιγμής. Έχω και ένα άλλο θέμα, ας τα αφήσω για αύριο, να δούμε τι γίνεται και να περάσουμε στο δεύτερο θέμα, να κρατήσουμε και λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Συρία. Στη Συρία έχει αρχίσει ήδη ο διαγωνισμός. Ποιος θα ελέγξει την επόμενη μέρα τη Συρία? Στο έδαφος επεκτείνει τις περιοχές τις οποίες ελέγχει το Ισραήλ. Οι περιοχές καλύπτουν δύο τομείς. Ο ένας είναι στα σύνορα Λιβάνου-Συρίας, μπαίνει σφήνα το Ισραήλ και φτάνει κοντά στη Δαμασκό, 15-20 χιλιόμετρα από τη Δαμασκό και από το δρόμο Δαμασκού-Βηρητού. Φτάνει εκεί και κάνει μια ζώνη περίπου 30-40-50 χιλιόμετρων, ποικίλη, ζώνη ασφαλείας τη λέει, για να μην μπορεί πλέον η Συρία να επικοινωνεί σε αυτό το κομμάτι με τον Λίβανο για ευνόητους λόγους. Και η άλλη ζώνη, στην πρώτη ζώνη είναι και το όρος Ερμών, στο οποίο αν το Ισραήλ, έχει πάει ο Νετανιάχου και ο Υπουργός Άμυνας ο Γκάτς, αν το Ισραήλ τοποθετήσει ραντάρ πάνω στο όρος Ερμών, υψόμετρο 2.814 μέτρα, το υψηλότερο βουνό της Συρίας, τότε από εκεί έχει την αεροπορική εικόνα όλης της Ανατολικής Μεσογείου, όλης της Συρίας φυσικά, της Ιορδανίας, φτάνει μέχρι τη μισή Τουρκία. Καταλαβαίνετε πόσο μεγάλη σημασία έχει αυτό, πέραν των άλλων. Άρα όσον αφορά την περιοχή μεταξύ Λιβάνου και Συρίας, αυτή τη ζώνη που έχει καταλάβει, κατά την άποψή μου το κορυφαίο είναι το όρος Ερμών, και το δεύτερο είναι αν κατορθώσει και ελέγξει το δρόμο Δαμασκού Βηρητού, από εκεί θα έχει τον έλεγχο του τι μπαίνει και του τι βγαίνει, γιατί αυτό είναι και το ζητούμενο. Το δεύτερο έχει να κάνει με τις περιοχές των Δρούζων που καταλαμβάνει ανατολικά των κατεχομένων υψωμάτων των Γκολάν. Εκεί υπάρχουν δύο ζητήματα, το ένα είναι πολιτικό, το άλλο είναι οικονομικό. Το πολιτικό και επιχειρησιακό είναι ότι όσο επεκτείνει τις περιοχές εκεί που κατοικούν Δρούζοι, επειδή και στο Ισραήλ κατοικούν Δρούζοι και στα υψώματα των Γκολάν κατοικούν Δρούζοι, μπορεί να θεωρείται και μια εγγυήτρια δύναμη το Ισραήλ για τα δικαιώματα των Δρούζων, που αυτό μπορεί να οδηγήσει ακόμα και στην ίδρυση ενός αυτόνομου κράτους σε μια ομοσπονδοποιημένη Ρωσία, και αυτό το αυτόνομο κράτος θα έχει προστάτητα δύναμη το Ισραήλ. Η οικονομική πτυχή αυτής της κατοχής εδαφών στη Συρία είναι τα νερά, και τα νερά των υποριών του όρους Ερμών, των ανατολικών υποριών, αλλά και τα νερά του Ιερομοίακος ποταμού, αυτός που είναι ακριβώς στα σύνορα με την Ιορδανία. Φράγματα, λίμνες τεχνητές, όλα αυτά ήδη τα έχει πάρει το Ισραήλ.
Τώρα, όσον αφορά, άρα και άρχισε ο διαγωνισμός είτε για να ελέγξουν εδάφη, το Ισραήλ νότια, η Τουρκία βόρεια και με δυνάμεις κατοχής, είναι δύναμη κατοχής η Τουρκία πάνω, να μην το ξεχνάμε, έχει στρατεύματα και στο Ιντλίμπ και στο Αφρίν και στην Αλμπάμ και στον Κύρες Πισερεκάνιε και δικά της στρατεύματα και δικούς της μισθοφόρους, τρομοκράτες, κατσαπλιάδες που τους ονομάζει Συριακός Εθνικός Στρατός. Να μην πω τη λέξη τώρα, θα έλεγα κάτι που τελειώνει σε άρια, αλλά δεν θα το πω. Εντάξει. Ψέμα μεγάλο. Τρομοκράτες, τζιχαντιστές, κατσαπλιάδες που λαιλατούν τα σπίτια όλων όσων έχουν υπάρχοντα πλούτο, όπου πηγαίνουν λαιλατούν, σαν τις ακρίδες είναι. Λοιπόν, η Τουρκία λοιπόν εκτός από τα εδαφικά έχει ως στόχο να μετατρέψει την περιοχή βορείως του Χαλεπίου και το Χαλέπι στον 82ο νομό της Τουρκίας. Αύριο θα σας το αποδείξω αυτό. Μαζί θα σας αποδείξω και το πόσο λάθος είναι η πολιτική της ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Λάθος, εθελοδουλεία και νεοραγιαδισμός, όπως σας τα λέω, εθελοδουλεία και νεοραγιαδισμός. Αύριο η απόδειξη. Τώρα η Τουρκία μπήκε σε μια αγωνία να ελέγξει και την επόμενη μέρα στη Δαμασκό. Γιατί να την ελέγξει? Να βάλει μια κυβέρνηση η οποία θα είναι υποτακτική της Άγκυρας, θα κυβερνά στην ουσία η Άγκυρα δια των υποτακτικών της στη Δαμασκό, και φυσικά το κορυφαίο ζήτημα που μπορεί να μηδενίσει και να ακυρώσει τα όποια κέρδη προσδοκάει η Τουρκία είναι το κουρδικό ζήτημα. Η Τουρκία λοιπόν τι θέλει? Θέλει να είτε να εκβιάσει, είτε να πιέσει, είτε να επηρεάσει την κυβέρνηση της Δαμασκού μετά το Μάρτι που θα έχουμε κανονική κυβέρνηση, να αφοπλίσει και να εκδιώξει τους Κούρδους των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας εκτός Συρίας, διώξιμο, να καταθέσουν τα όπλα τους, διώξιμο, για να μην κάνουν αυτόνομο κράτος όπως έχουν τώρα ένα ιονί κράτος στην περιοχή. Αυτό θέλει η Τουρκία, γιατί αν γίνει αυτό θα μηδενιστούν τα υπόλοιπα κέρδη της. Θα χαλάσει η σούπα του Ερντογάν που λέει ότι η Τουρκία που έχουμε τώρα είναι μεγαλύτερη από την Τουρκία που μας επιτάσσει η ιστορία να κάνουμε. Ο ιμπεριαλιστής νεοοθωμανός έχει άλλα σχέδια και για το Ιράκ και για τη Συρία που δεν είναι ανομολόγητα, τα ομολογεί κιόλας. Αύριο θα σας το αποδείξω, και για την Κύπρο και για την Ελλάδα. Και ενώ βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση, έρχονται οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και ανατρέπουν τα σχέδια και τα όνειρα του Ερντογάν. Όλοι γνωρίζαμε ότι με βάση τα επίσημα χαρτιά και τις επίσημες δηλώσεις των ΗΠΑ ότι η Αμερική έχει 900 αξιωματικούς, υπαξιωματικούς και στρατιώτες στη βορειοανατολική Συρία, οι οποίες αυτές δυνάμεις δρούν ως μέρος του διεθνούς συνασπισμού εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Αυτές οι δυνάμεις είχαν συγκεκριμένες οπλικά συστήματα, εξοπλισμένες συγκεκριμένα οπλικά συστήματα, όχι βαριά όπλα. Το βαρύτερο είναι τα Bradley, τα τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, ορισμένα τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού και πυροβόλα νομίζω 155 χιλιοστών τα μεγαλύτερα, και κάποια αντιπυραυλικά και αντιαεροπορικά συστήματα και συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου. Η αποστολή τους είναι αυτή που είπαμε, ταυτόχρονα όμως εξυπηρετούν και μια άλλη αποστολή, ελέγχουν τις πετρελαϊκές εγκαταστάσεις και στην περιοχή την Τερεζόρ, αλλά βόρεια και στην περιοχή του Κάμισλο, από τις οποίες πετρελαϊκές εγκαταστάσεις εξορίσσεται το 85 με 90% του πετρελαίου της Συρίας. Οι Σύριοι και οι ανταγωνιστές της Αμερικής λένε ότι πρόκειται για κλοπή του πλούτου και ανεβάζουν σε πολλά δισεκατομμύρια τον πλούτο που έχουν πάρει οι Αμερικανοί με τους δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας από αυτές τις περιοχές. Αυτή είναι η αλήθεια τώρα, δεν μπορούμε να τα κρύβουμε αυτά. Όμως με αυτά τα λεφτά υπάρχει η δικαιολογία ότι πληρώνονται η λειτουργία του κράτους τόσα χρόνια βορειοανατολικά, ανατολικά του Εφράτη, και οι 100.000 στρατός που διαθέτουν οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας. Εν πάση περιπτώσει οι Αμερικανοί έχουν και αυτό, αλλά ενώ ξέραμε ότι είχαν 900 για αυτά,
έρχονται σήμερα και ανακοινώνουν ότι τελικώς έχουμε 2.000. Ξέρετε πόσοι είναι? Οι δικές μου πληροφορίες λένε ότι είναι πάνω από 3.500. Είτε ο κανονικός στρατός είτε και μισθοφόροι. Δηλαδή μισθοφορικός στρατός, ιδιωτικός στρατός, αλλά αμερικανικός. Και έχουν μεταφέρει, τώρα που μιλάμε, μετέφεραν καινούρια πυροβόλα, Bradley, τεθωρακισμένα οχήματα, αντιαρματικά Javelin. Για κρατήστε το αυτό. Για κρατήστε το αυτό να δούμε τι θα γίνουν τα Μι 60 ή τα Leopard της Τουρκίας αν εισβάλλουν στη Ροζάβα. Τι θα γίνουν με τα Javelin. Επίσης υπάρχουν και αντιαεροπορικά από ό,τι πληροφορούμε. Αλλά εν πάση περιπτώσει το θέμα ποιο είναι? Ότι η αποστολή αυτών των στρατευμάτων δεν αφορά μόνο τα επιχειρησιακά. Είναι μέρος μιας πολιτικής ή έκφραση πολιτικής, προέκταση πολιτικής. Τι θέλουν οι Αμερικανοί λοιπόν εκεί? Μόνο για τον ISIS είναι εκεί? Μήπως τελικά στόχος των ΗΠΑ είναι δια της παρουσίας τους και δια της πραγματικής απειλής του ISIS? Το ISIS τώρα δεν το γνωρίζουν πολλοί. Η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ ελέγχει με τις δυνάμεις της μόνο μια λωρίδα από το Χαλέπι μέχρι τη Δαμασκό, ούτε καν κάτω από τη Δαμασκό. Εκεί είναι η Δρούζη. Οι περιοχές ανατολικά της Δαμασκού ελέγχονται από το Ισλαμικό κράτος, παρακαλώ. Από το Ισλαμικό κράτος. Άρα το Ισλαμικό κράτος επωφελήθηκε από την αδελφή οργάνωση Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, ξαναβγήκανε από τα λαγούμια τους που ήταν οι κοιμόμενοι πυρήνες του Ισλαμικού κράτους. Άρα οι Αμερικανοί πρέπει να είναι εκεί γιατί το Ισλαμικό κράτος μπορεί να αποτελέσει παγκόσμια απειλή αν εμφανιστεί ξανά. Και θυμηθείτε τις εφιαλτικές στιγμές που ζήσαμε τότε με τους αποκεφαλισμούς που έκαιγαν τους ανθρώπους, που πέταγαν τους ομοφυλόφιλους από το δεύτερο και από τον τρίτο όροφο στη Ράκα, έτσι, για όσους χειροκροτάτε τώρα τον Γκολάνι. Αυτός και αυτός σύμμαχοι με το Ισλαμικό κράτος είναι. Εν πάση περιπτώσει αυτή η κατάσταση έτσι έχει, όπως σας είπα, η Τουρκία δύσκολα θα το βάλει κάτω. Το ζήτημα αυτό είναι ζωτικής σημασίας για την Τουρκία. Γιατί αυτό που θα σας παρουσιάσω αύριο, που πραγματικά είναι και αποκαλυπτικό και συγκλονιστικό, το όραμα δηλαδή του Ερντογάν αλλά και του τουρκικού βαθέως κράτους, δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί άμα ιδρυθεί κουρδικό κράτος. Αν ιδρυθεί κουρδικό κράτος, όλες αυτές οι ονειρόξες Ερντογάν και των εθνικιστών και των νεοναζί των Τούρκων θα πέσουν στα κεφάλια τους. Γι' αυτό τρελαίνονται. Και γι' αυτό είναι πολύ σημαντική η παρουσία των αμερικανικών δυνάμεων. Η αυξημένη παρουσία τώρα που μιλάμε. Για να δούμε πώς αντιδρά ο Ερντογάν σε όλα αυτά. Λοιπόν, βαλίτσες για τη Δαμασκό ετοιμάζει ο Ερντογάν. Σχεδιάζει συνάντηση με τον Γκολάνι, τον αρχηγό της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ. Σε μια σημαντική ομιλία στη Σύνοδο Κορυφής της D8, της ομάδας των 8 ανεπτυγμένων Ισλαμικών κρατών, Αίγυπτος, Ιράν, Ινδονησία, Μαλαισία, Μπαγκλαντές, Νιγηρία, Πακιστάν, Τουρκία, χθες στο Κάιρο, ο πρόεδρος της Τουρκίας Ερντογάν επικεντρώθηκε στο θέμα της Συρίας και έμεσα αποκάλυψε τα σχέδιά του για την περιοχή. Η καθιέρωση εκεχηρίας στο Λίβανο και η κατάρρευση του καθεστώτος Άσαντ στη Συρία θα είναι, είπε, η αρχή μιας πιο θετικής περίοδου. Δηλαδή η υπογραφή εκεχηρίας μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου που κατέστρεψε και Χεσμολάχ, που κατέστρεψε τη Χεσμολάχ και αποδυνάμωσε τη Χαμάς, την οποία τη Χαμάς την υποστήριζε ο Ερντογάν μέχρι χθες. Πώς τώρα τη λες θετική περιοχή? Ο Ερντογάν έχει μάθει να κάνει κυβιστήσεις. Πρέπει να πρωτοστατήσουμε στην ανάπτυξη νέας δυναμικής για να διασφαλίσουμε την εσωτερική ειρήνη στην Παλαιστίνη, τον Λίβανο και τη Συρία και να κάνουμε πρωτοποριακά βήματα κατά του Ισραήλ
που συνεχίζει τις επιθέσεις του με την απροκάλυπτη υποστήριξη των ΗΠΑ. Σύμφωνα με τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και πηγές από τη Δαμασκό, ο Ερντογάν σχεδιάζει να επισκεφτεί τη Δαμασκό τις επόμενες 2 εβδομάδες, μάλλον από το νέο έτος, και ενδέχεται να προσευχηθεί στο ιστορικό τέμενος των Ομεϊαδών. Ένα θαύμα, όσοι πάτε στη Δαμασκό να το επισκεφτείτε. Θα συναντηθεί με τον αρχηγό της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ και με Τουρκμένους της Συρίας. Τουρκμένους μισθοφόρους, τρομοκράτες κατσαπλιάδες που είναι στον κατάλογο των κυρώσεων της ΗΠΑ αυτοί για τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας και εγκλήματα πολέμου που έκαναν εναντίον των Κούρδων στο Αφρίν, αυτά τα καθάρματα. Λοιπόν, η επίσκεψή του θα είναι ουσιαστικά η αναγνώριση από την Άγκυρα της νέας ηγεσίας της Συρίας με επικεφαλής έναν επικηρυγμένο τρομοκράτη τζιχαντιστή, τον Μοχαμέτ Αλ Γκολάνι, ή πιο σωστά τον Αμπού Μοχάμετ Αλ Γκολάνι. Όμως προκειμένου να αποφευθούν τα αρνητικά σχόλια για τον Τούρκο πρόεδρο, το γραφείο του πρακτορείου Bloomberg στην Άγκυρα μετέδωσε χθες Πέμπτη ότι ήδη η τουρκική κυβέρνηση εξετάζει το ενδεχόμενο να αφαιρέσει σύντομα τους νέους ηγέτες της Συρίας από τον κατάλογο των μελών τρομοκρατικών οργανώσεων, χωρίς να περιμένει να κάνουν κάτι τέτοιο οι ΗΠΑ και η Ευρώπη πρώτα και μετά αυτή. Πρώτα το κάνει η Τουρκία. Παρά τις αμερικανικές παρενέσεις προς την Άγκυρα να μην πειράξει τους Κούρδους στη Συρία, η τουρκική ηγεσία φαίνεται να είναι προετοιμασμένη να κάνει τα επόμενα βήματα. Σύμφωνα με αρθρογράφο της εφημερίδας Χουριέτ που μας λέει Deutsche Welle, το πρόγραμμα για τη Συρία έχει οριστικοποιηθεί του Ερντογάν. Την 1η Μαρτίου του 2025 θα συσταθεί προσωρινή κυβέρνηση στη Δαμασκό, τώρα είναι μεταβατική. Θα αναγνωριστεί από το λαό η κυβέρνηση και θα συσταθεί μια συντακτική συνέλευση για την επεξεργασία και την επικύρωση του νέου συντάγματος. Όλα αυτά τα κάνουν στην Τουρκία τώρα και το νέο σύνταγμα, μην νομίζετε, όσο κοιμάται η Δύση. Μετά την 1η Μαρτίου θα ξεκινήσει η διαδικασία αφοπλισμού του YPG, των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας. Η νέα Συριακή ηγεσία θα καλέσει όλες τις ένοπλες δυνάμεις στη Συρία να καταθέσουν τα όπλα τους και θα δημιουργηθεί μηχανισμός ελέγχου κατά τη διαδικασία αφοπλισμού. Οι μη Σύριοι, οι πολίτες που δεν, τα μέλη του YPG που δεν είναι πολίτες της Συρίας, θα πρέπει να εγκαταλείψουν τη χώρα, όπως και η διοίκηση της οργάνωσης αυτής. Όλοι να φύγουν από τη Συρία. Να μείνουν τα καθάρματα της Τουρκίας, οι εγκληματίες, και να φύγουν οι πιο δημοκρατικές δυνάμεις στην ευρύτερη Μέση Ανατολή. Οι πιο δημοκρατικές δυνάμεις που έχουν αναγνωρίσει πλήρη δικαιώματα γυναικών, πλήρη δικαιώματα σε όλες τις εθνικές και θρησκευτικές ομάδες, και πρέπει να φύγουν αυτοί για να έρθουν οι νεοναζί, οι Τούρκοι, μαζί με τους άλλους, τους Ισλαμοναζί της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ. Τα απλά μέλη του YPG που θα καταθέσουν τα όπλα τους θα μπορούν να ενταχθούν στο Συριακό στρατό. Ο επικεφαλής του YPG Μασλούμ Κομπάνι θέλει η περιοχή του να παραμείνει υπό την εποπτεία των ΗΠΑ, αλλά σύμφωνα με τη Χουριέτ το νέο σχέδιο είναι να τεθεί η κουρδική περιοχή υπό τον έλεγχο της νέας Συριακής κυβέρνησης και της Τουρκίας. Λέει η Χουριέτ, τα προδίδουν κιόλας. Ο Ερντογάν, φεύγοντας από το Κάιρο, πάνω στο αεροπλάνο, είπαμε, κάνει δηλώσεις. Συνήθως στην επιστροφή. Λοιπόν, οι Σύριοι είναι αυτοί που θα αποφασίσουν για το μέλλον τους, υποστήριξε ο Ερντογάν κατά την επιστροφή του από το Κάιρο, και διεμήνυσε ότι έχει έρθει η ώρα για την Τουρκία να εξαλείψει τους Κούρδους τρομοκράτες, όπως ονομάζει η Τουρκία. Το τρομοκρατικό κράτος, ο Γάιδαρος λέει τον πετεινό κεφάλα. Όπως είπε, η Τουρκία θα βοηθήσει τη Συρία στη δημιουργία θεσμών κυβέρνησης, αποκαλύπτουν τα σχέδιά τους. Λέει, να, θα βάλουμε τα τέτοια μας, τις μαριονέτες μας. Και στην προετοιμασία ενός συντάγματος. Τι σας είπα, στην Άγκυρα γίνεται. Τονίζοντας ότι έχει ήδη αρχίσει διαβουλεύσεις για αυτά τα θέματα με εκπροσώπους των νέων Συριακών αρχών
συμπεριλαμβανομένου του αρχηγού τους, του Αχμέτ Αλ Σάρα, όπως είναι το πραγματικό όνομα του Αμπού Μουχαμέτ Αλ Γκολάνι. Το γεγονός ότι ο Άσαντ βρίσκεται τώρα στη Ρωσία, είπε ο Ερντογάν, δείχνει πόσο σημαντικά ήταν τα γεγονότα που έγιναν αφού τον εξεδίωξαν. Οι αδελφοί και οι αδελφές μας στη Συρία θα πάρουν τις δικές τους αποφάσεις για το μέλλον τους. Θα προσπαθήσουμε να τους βοηθήσουμε να αποφασίσουν ποια θα πρέπει να είναι η κρατική τους δομή και να τους μεταδώσουμε την εμπειρία τους. Θα ελέγξουν το κράτος δηλαδή οι Τούρκοι. Ένα από τα πιο σημαντικά βήματα για την αποκατάσταση του κράτους είναι η προετοιμασία ενός συντάγματος. Θα το κάνουμε εμείς, μην κουράζεστε. Έχουμε ήδη επαφές για αυτό το ζήτημα με τη νέα Συριακή Διοίκηση με επικεφαλή στον Αλ Γκολάνι. Είπε επίσης, στείλαμε τον επικεφαλής της ΜΙΤ, Ιμπραήμ Καλίν, στη Συρία. Ο Υπουργός Εξωτερικών Χακάν Φιντάν είναι σε διάλογο με όλους τους συνομιλητές για αυτό το θέμα από την αρχή, για τους Κούρδους της Συρίας. Θα δείξουμε ότι έχει έρθει η ώρα να εξαλείψουμε τις τρομοκρατικές οργανώσεις που υπάρχουν στη Συρία. Οι τρομοκρατικές οργανώσεις είναι αυτές που χρηματοδοτεί η Τουρκία, υπόψη είναι έτσι, αναγνωρισμένες. Θα το κάνουμε αυτό για να εξαλείψουμε κάθε απειλή από τα νότια σύνορά μας, είπε ο Ερντογάν. Και ενώ τα είπε αυτά, το ανώτατο δικαστήριο στην Τουρκία απελευθέρωσε 6 καταδίκους του Ισλαμικού κράτους που σε μία επίθεση που έκαναν το 2016 στο αεροδρόμιο Ατατούρκ του Κωνσταντινούπολης, από την οποία σκοτώθηκαν 45 άνθρωποι και 236 τραυματίστηκαν. Αυτοί λοιπόν είναι πρώην σύντροφοι του Γκολάνι και είχαν καταδικαστεί σε 46 ισόβια κάθερξη, 46 φορές ισόβια. Τώρα λοιπόν τους απελευθέρωσαν για να τα παιδιά μην κάθονται στη φυλακή, έχουν και το να πάνε τώρα και στο φίλο τους τον Γκολάνι να τους προστατέψει. Εντάξει. Τώρα υπάρχουν διάφορα δημοσιεύματα για το κατά πόσο είναι ισχυρή η Τουρκία στην Λιβύη. Λένε ορισμένοι ότι είναι υπερτιμημένη η επιρροή που ασκεί. Αυτή τη στιγμή δεν είναι υπερτιμημένη. Από τη στιγμή που θα αποφασίσουν να μπουν οι ΗΠΑ, ήδη στέλνουν μια ομάδα διπλωματών, θα το δούμε μετά. Να μπει η Ευρωπαϊκή Ένωση, να μπει η Γαλλία. Οι πληροφορίες που έχω είναι ότι θα μοιραστούν επιρροή στη Συρία οι ΗΠΑ και η Γαλλία, γιατί η Συρία ήταν προτεκτοράτο της Γαλλίας, είναι γαλλόφωνη, γαλλοτραφής και ο Λίβανος και η Συρία. Άρα αν αποφασίσουν να μπουν λοιπόν οι Αμερικανοί, οι Γάλλοι και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και οι ανταγωνίστριες χώρες, αραβικές χώρες, όταν το κάνουν, τότε θα αρχίσει να μειώνεται η επιρροή της Τουρκίας. Αυτή τη στιγμή πάντως η επιρροή είναι μεγάλη, να ξέρουμε τι λέμε και τι κάνουμε δηλαδή. Πάμε τώρα. Αραβικές χώρες κατηγορούν το Ισραήλ για τα εδάφη που καλεί, σύμφωνα με την Jerusalem Post, που επικαλείται Άραβες διπλωμάτες, οι οποίοι εκφράζουν την ανησυχία τους ότι οι ενέργειες και η ρητορική του Ισραήλ σχετικά με το όρος Ερμών, που σας είπαμε, συμπεριλαμβανομένων των πρόσφατων σχολείων του Νετανιάχου και του Κάτς, θα μπορούσαν να βλάψουν τις προσπάθειες εξομάλυνσης των σχέσεων του Ισραήλ με τα αραβικά έθνη. Ακόμα και με όλα τα προβλήματά της, η Συρία εξακολουθεί να είναι μια αραβική χώρα, ανέφερε Άραβας διπλωμάτης, υπονοώντας ότι τέτοιες κινήσεις θα αποξένωναν τα αραβικά έθνη και θα περιέπλεκαν τις προσπάθειες εξομάλυνσης των σχέσεων με το Ισραήλ. Τώρα, ο Πούτιν στην ετήσια συνέντευξη, καθιερωμένη συνέντευξη τύπου που δίνει σε δημοσιογράφους, κρατάει 4 ώρες κάθε τέλος έτους, έκανε μεταξύ άλλων αναφορά και στο θέμα της Συρίας. Κοιτάξτε τι είπε, αλλά και στο κουρδικό. Για να δούμε. Αφού υποστήριξε ότι ακόμα δεν γνωρίζει τι ακριβώς θα συμβεί με τις ρωσικές βάσεις στη Συρία, είπε ότι τα πάντα θα εξαρτηθούν από το αν έχουμε κοινά συμφέροντα η Ρωσία με τη νέα ηγεσία. Αν υπάρχουν κοινά συμφέροντα θα παραμείνουν. Πάντως λέει, εμείς πετύχαμε όλους τους στόχους μας, πήγαμε στη Συρία το 2015 για να εξοντώσουμε και να εξαλείψουμε την τρομοκρατία. Το πετύχαμε αυτό, τώρα λέει φεύγουμε. Γενικά πετύχαμε τους στόχους μας. Να μην δημιουργηθεί εκεί ένας τρομοκρατικός θύλακας, το Ισλαμικό κράτος δηλαδή.
Πήγαμε στη Συρία πριν από 10 χρόνια και πετύχαμε το στόχο μας. Και είπε ότι κατόπιν αιτήματός τους οι Ρώσοι απομάκρυναν 4.000 Ιρανούς μαχητές τις τελευταίες μέρες από τη Συρία. Όπως είπε ο Πούτιν, το Χαλέπι καταλήφθηκε, προσέξτε, από μία δύναμη 350 μαχητών, καθώς περίπου 30.000 κυβερνητικά στρατεύματα και φιλοϊρανικές μονάδες υποχώρησαν χωρίς να δώσουν μάχη, κάτι που όπως συνέβη σχεδόν σε όλη τη χώρα. Έτσι έγινε σε όλη τη χώρα. Τώρα κάποιους καρφώνει ο Πούτιν, δεν ξέρω ποιους και γιατί. Υπογράμμισε ότι δεν συναντήθηκε με τον Άσαντ, αλλά λέει θα το κάνω. Δεν απέκλεισε το σενάριο εισβολής της Τουρκίας προκειμένου να αποθήσει τους Κούρδους, αλλά κοιτάξτε τι είπε για τους Κούρδους. Για να δούμε πού είναι ρε παιδιά. Να δούμε τι είπε για τους Κούρδους τώρα. Εδώ είμαστε μάλλον, εδώ ναι. Γιατί η Ρωσία έχει μακροχρόνια και μακροπρόθεσμη πολιτική που πάει πολύ πίσω, δεκαετίες πίσω στο κουρδικό. Υπόψη είναι ότι το YPG και το PYD έχουν μέχρι σήμερα γραφεία στη Μόσχα, είναι νομιμοποιημένα. Καλά, οι Ρώσοι τους έχουν εκεί, όταν δεν τους συμφέρει η ανάδειξη του ζητήματος τους κρατούν με κάτι χαμηλόβαθμος, όταν θέλουν να αναδείξουν ότι παίζουν το κουρδικό πάνε και τους βλέπουν πιο υψηλόβαθμοι. Τι είπε ο Πούτιν? Εκατομμύρια Κούρδοι ζουν στη Μέση Ανατολή. Αυτό είναι ένα σοβαρό κουρδικό πρόβλημα. Οι Κούρδοι είναι σοβαροί άνθρωποι, σοβαροί μαχητές. Πρέπει να λύσουμε το κουρδικό πρόβλημα. Τώρα αυτά είναι απάντηση στην πολιτική που ακολουθεί η Τουρκία στη Συρία, που είναι εις βάρος της Ρωσίας και του Ιράν. Είπαμε, κάτι θα πληρώσει ο Ερντογάν γι' αυτό. Προσέξτε τώρα. Πρέπει να λύσουμε το κουρδικό πρόβλημα. Ήταν απαραίτητο να το λύσουμε στο πλαίσιο της προεδρίας Άσαντ. Δεν μπορέσαμε, τώρα θα πρέπει να το λύσουμε με τις αρχές που ελέγχουν το έδαφος της Συρίας. Να το λύσουμε. Η Τουρκία, όπως γνωρίζουμε, έχει πρόβλημα με το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το PKK, εδώ και δεκαετίες. Ελπίζω ότι δεν θα υπάρξει επιδείνωση, αλλά ορισμένοι Ευρωπαίοι πολιτικοί μου είπαν σε συναντήσεις μόλις πρόσφατα ότι μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο υποσχέθηκαν στους Κούρδους το δικό τους κράτος και τους εξαπατούσαν συνεχώς. Αξιολογήστε αυτές τις λέξεις, επαναλαμβάνω, επειδή η Ρωσία, το Ντούγκιν το είπε, θεωρεί ότι την πρόδωσε η Τουρκία, αξιολογήστε με βάση αυτήν την αναφορά τα λόγια του Πούτιν για το κουρδικό. Γκολάνι μίλησε στο BBC, τελειώνει η εκπομπή σε λίγο. Ο Μοχάμετ Αλ Γκολάνι σε συνέντευξή του στο βρετανικό BBC υποστήριξε ότι η Συρία έχει εξαντληθεί από τον πόλεμο και ότι δεν αποτελεί απειλή ούτε για τους γείτονές της ούτε για τη Δύση. Μάλιστα ζήτησε την άρση των κυρώσεων της Δύσης κατά της Συρίας. Τώρα πια, μετά από όλα αυτά που συνέβησαν, οι κυρώσεις πρέπει να αρθούν επειδή αυτές είχαν στόχο το παλιό καθεστώς. Το θύμα και ο καταπιεστής δεν πρέπει να αντιμετωπίζονται με τον ίδιο τρόπο, είπε ο Γκολάνι, αναφέροντας ότι η οργάνωσή του, η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, θα πρέπει να διαγραφεί από τον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεων, που την έχουν χαρακτηρίσει τρομοκρατική οργάνωση. Τα Ηνωμένα Έθνη, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Ηνωμένο Βασίλειο και άλλες πόσες χώρες, αφού ήταν παρακλάδι της Αλ-Καΐδα. Ο Γκολάνι είπε ότι η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ δεν ήταν ποτέ τρομοκρατική ομάδα, ότι ποτέ δεν είχε στόχο αμάχους ή περιοχές αμάχων, ότι θεωρούσαν τους εαυτούς τους θύματα του Άσαντ, ενώ υπογράμμισε ότι δεν θέλει να μετατρέψει τη Συρία σε Αφγανιστάν. Πιστεύω ότι θα προσπαθήσουν οι προβατόσχημοι λύκοι να κρύβουν όσο είναι δυνατόν οτιδήποτε μοιάζει με λύκο για να φαίνονται για πρόβατα. Αλλά αντιδράσεις προκαλεί το βίντεο που δείχνει τον επικεφαλής της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ στη Συρία, τον Αλ Γκολάνι,
να ζητά από μια γυναίκα να καλύψει τα μαλλιά της με μαντίλα πριν να συμφωνήσει να βγουν φωτογραφία. Το περιστατικό με τον Αχμέτ Αλ-Σάρα, τον Γκολάνι δηλαδή, σημειώθηκε στις 10 Δεκεμβρίου κατά την διάρκεια επίσκεψής του στην περιοχή Μεζά της Δαμασκού. Μετά λέει, αφού έγινε χαμός με αυτό που έκανε, λέει δεν την υποχρέωσα, αλλά είναι προσωπικό μου δικαίωμα. Θέλω οι φωτογραφίες που βγάζω να μου ταιριάζουν, είπε ο Γκολάνι. Δηλαδή δούλευε κανονικό, δεν την υποχρέωσα, αλλά όποιος θέλει να βγει φωτογραφία με εμένα να το φοράει στο... Καταλαβαίνετε τώρα έτσι τι θα γίνει. Πάντως είχαμε χθες διαδηλώσεις στη Δαμασκό, τονίζοντας οι πολίτες ότι εμείς θέλουμε ένα δημοκρατικό, φιλελεύθερο, κοσμικό κράτος. Επίσης και στην Ταρτούση είχαμε διαδηλώσεις, βγήκαν έξω από το αστυνομικό τμήμα, διότι τα καθάρματα, οι κατσαπλιάδες της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σάμ πηγαίνουν και τους κλέβουν τα υπάρχοντα από τα σπίτια τους. Και φυσικά κανένας δεν κάνει τίποτα. Ποιος θα κάνει, αφού αυτή είναι το παρακράτος. Κράτος παρακράτος γίνανε ένα τώρα. Επίσης, στη Μητρόπολη της Χάμα, στο κτίριο της Αρχιεπισκοπής, της Επισκοπής της Χάμα, που έχω δει το Μητροπολίτη, εκεί υπόψη ότι όταν πήγα στα θυρανίξια της Εκκλησίας Αγίας Σοφίας στην Σελευκόβιλο της Χάμα, ήταν εκεί ο Μητροπολίτης, προσέξτε, μίλησε ο μουφτής της Χάμα, των Σουνιτών, ο μουφτής των Σιητών, ο Μητροπολίτης, δηλαδή όλοι αυτοί οι άνθρωποι ήταν εκεί πραγματικά συμφιλιωμένοι. Τώρα δεν νομίζω να ήταν όλα αυτά με τη βία. Η βία ασκήθηκε σε όσους ήθελαν να μετατρέψουν τη Συρία σε Αφγανιστάν. Όντως αυτό έγινε. Περιόρισε το θρησκευτικό Ισλάμ, το πολιτικό Ισλάμ. Από εκεί μετά όμως οι άνθρωποι ζούσαν, σας είπα, μίλησε ο Σουνίτης ο μουφτής, ο Σιήτης, ο Αλαουίτης μουφτής και ο Μητροπολίτης μπροστά στα μάτια μου. Τώρα τι έγινε, επιτέθηκαν και σε τάφους και σε σταυρούς και στο κτίριο της Επισκοπής στη Χάμα. Πάντως ακούω ότι, γιατί είπαμε, το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να γίνει, μπορεί και εμείς μερικές φορές να υπερβάλλουμε σε ορισμένα ζητήματα, είναι να κάνουμε παραπληροφόρηση. Έκανα στη Δαμασκό, είδα ένα ρεπορτάζ, ότι σήκωσαν ένα μεγάλο δέντρο, βάλανε φώτα, καλά Χριστούγεννα κτλ. Και είδα και στην κοιλάδα των χριστιανών και εκεί πάλι γίνονται κάποιες. Άρα ακόμα δεν έχει αρχίσει, δεν έχει επιβληθεί το μαύρο σκοτάδι του Ισλάμ. Ακόμα. Όμως υπάρχουν σποραδικά θέματα, επιθέσεις, τα οποία οφείλουμε να τα αναφέρουμε. Τώρα να δούμε τι κάνουν οι Αμερικανοί. Καταρχάς σήμερα σκότωσαν τον ηγέτη του Ισλαμικού κράτους στη Συρία, οι Αμερικανοί, στις 19 Δεκεμβρίου. Χθες, δυνάμεις της κεντρικής διοίκησης των ΗΠΑ πραγματοποίησαν ένα χτύπημα ακριβίας με στόχο τον Αμπού Ιωσούφ, γνωστό με το όνομα Μαχμούντ, στην επαρχία Ντερ Εζόρ της Συρίας. 2 στελέχη του Ισλαμικού κράτους σκοτώθηκαν, συμπεριλαμβανομένου του Αμπού Ιωσούφ, ανακοίνωσε το μεικτό διοικητήριο των Αμερικανικών ενόπλων δυνάμεων που είναι αρμόδιο για την περιοχή της Μέσης Ανατολής, η CENTCOM. Τώρα, στη Συρία έφτασαν, σύμφωνα με το State Department, Αμερικανοί διπλωμάτες οι οποίοι θα έχουν συνομιλίες με τις νέες Συριακές αρχές, τις οποίες κυριαρχούν ριζοσπάστες Ισλαμιστές, ώστε να πιέσουν να επιδιωχθεί ενότητα στη χώρα έπειτα από 13 χρόνια πολέμου που τον επέβαλαν οι ξένες δυνάμεις, ξεκάθαρα πράγματα. Είναι η πρώτη επίσημη διπλωματική αποστολή στη Δαμασκό από το ξέσπασμα του πολυέμακτου πολέμου στη Συρία το 2011, μετά την απρόσμενη ανατροπή την 8η Δεκεμβρίου του Μπασάρ Αλ-Άσαντ, ο οποίος, είπαμε, κατέφυγε στη Ρωσία. Όπως γνωστοποίησε εκπρόσωπος του State Department, οι Αμερικανοί απεσταλμένοι θα συναντηθούν με αντιπροσώπους της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σάμ, οργάνωσης που η Ουάσιγκτον χαρακτηρίζει τρομοκρατική, και οργανώσεων της κοινωνίας των πολιτών, για να συζητήσουν για το όραμά τους για το μέλλον και τον τρόπο με τον οποίο μπορούν να τους υποστηρίξουν οι ΗΠΑ. Θα μπουν οι όροι. Είπαμε
ότι τώρα αλωνίζει η Τουρκία, αλλά τα χρήματα για την ανοικοδόμηση τα έχει η Αμερική και η Ευρώπη. Αν αρχίζουν βάζουν και όρους και βάζουν και πόδι, η επιρροή που θα ασκεί η Τουρκία θα μειωθεί. Δεν θα μηδενιστεί, αλλά θα μειωθεί. Στην αντιπροσωπεία συμμετέχει η Μπάρμπαρα Λιφ, αξιωματούχος αρμόδια για τη Μέση Ανατολή, και ο Ντάνελ Ρουμπιστάιν, διπλωμάτης ειδικευμένος στον αραβικό κόσμο, που πλέον έχει αναλάβει τις επαφές με τη Συρία κατά την ίδια πηγή. Παρόν θα είναι επίσης ο Ρότζερ Κάρστενς, που είναι επιφορτισμένος με τη συγκέντρωση στοιχείων για Αμερικανούς που αγνοούνται στη Συρία, όπως ο δημοσιογράφων Όστιν Τάις, που είχε απαχθεί τον Αύγουστο του 2012. Οι ΗΠΑ ακολουθούν έτσι τα βήματα της Γαλλίας, σας είπα μαζί θα τη μοιραστούν την επιρροή, η σημαία της οποίας σχηματίζει πλέον στην πρεσβεία που ξανά άνοιξε πρόσφατα μετά το κλείσιμο το 2012, επίσης της Γερμανίας, της Βρετανίας και το ΟΗΕ, που έστειλαν απεσταλμένους για να αποκατασταθεί η επαφή με τις μεταβατικές αρχές, τα πρώτα βήματα των οποίων παρακολουθούνται από τους πάντες προσεκτικά. Πάντως και οι ΗΠΑ εξετάζουν την άρση του χαρακτηρισμού για τη Χαγιάτ Ταχρήρ Ασάμ και το Γκολάνι και την εξαγωγή, την απάλληψή τους από τον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεων και των τρομοκρατών, που είναι, είπαμε ότι έχουμε οι Αμερικανοί στρατιώτες που είναι ανεπτυγμένοι στη Συρία είναι 2.000 και όχι 900 που είχε αναφερθεί προηγουμένως, υποστήριξε ο εκπρόσωπος του Πενταγώνου Πάτρικ Ράιντερ. Σας έχουμε ενημερώσει ότι περίπου 900 στρατιώτες των ΗΠΑ έχουν αναπτυχθεί στη Συρία. Σήμερα έμαθα, λέει, ότι στην πραγματικότητα υπάρχουν περίπου 2.000 στρατιώτες των ΗΠΑ στη Συρία. Αυτές οι δυνάμεις που ενισχύουν την αποστολή ήττας του ISIS ήταν εκεί πριν από την πτώση του καθεστώτος Άσαντ, επισήμανε ο Ράιντερ χωρίς να διευκρινίσει τον τύπο των στρατευμάτων. Είπε ότι πρόκειται για προσωρινές δυνάμεις που μεταβαίνουν εκεί εκ περιτροπής και αναπτύσσονται για να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις μεταβαλλόμενης αποστολής, ενώ οι πυρήνες των 900 στρατιωτικών βρίσκονται σε μακροπρόθεσμες αναπτύξεις. Τώρα, εδώ τι μας λέει στην ουσία? Μας λέει ότι ήταν από πριν εκεί, μάλλον περιμένοντας την πτώση του Άσαντ. Λέτε να το ήξεραν? Λοιπόν, εδώ είμαστε, μάλλον φτάσαμε προς το τέλος, φτάσαμε προς το τέλος, είχαμε και άλλα θέματα, θα τα αφήσουμε για αύριο, αν αφήνουμε κάθε μέρα για αύριο. Προς το παρόν λοιπόν, δεν έχουμε παρά να σας ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά που παρακολουθήσατε την εκπομπή μας και να δώσουμε ραντεβού για αύριο. Μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.